κοντεύω να μιλάω από γέμα αν είναι. Ναι. Γεια σας μάγκες, τώρα ξαναμπήκαμε Secret Neighbor. Custom game. Για να δούμε. Όπα, τι. Ποιος είπε ότι είναι ο γείτονας? Πλάκα κάνω. Άσε ρε, που κάνεις και πλάκα. Ξέρουμε ότι είσαι ο γείτονας. Καρτούλα. Custom game. Να δούμε ποιος θα είναι ο γείτονας, αράκι. Δεν είμαι ο γείτονας, είμαι ένα κανονικό παιδί. Όχι ρε φίλε. Τον ακουγκαρίζει. Φέρε εδώ την κάρτα. Και ας ελπίσουμε να μην μας πιάσει ο γείτονας. Ελπίζω να μην με πιάσει ο γείτονας. Όπα, κλειδί. Με κυνηγάει ο γείτονας, με κυνηγάει ο γείτονας, ο γείτονας. Ο γείτονας, ο γείτονας. Ο γείτονας. Ο γείτονας με κυνήγησε, βοήθεια. Όχι, όχι, όχι το λόγο μου, δεν είμαι εγώ. Δεν είμαι εγώ, με κυνήγησε. Δεν είναι ο strong αυτός. Ακολουθήσε με, ακολουθήσε. Είσαι πολύ καλό παιδί, είσαι πολύ καλό. Ωραία. Πού? Όχι ρε φίλε, από πού εμφανίστηκε ο γείτονας? Κατάλαβα, δεν είναι ποιος είναι ρε φίλε. Flashback. Ελπίζω να μην με πιάσει ο γείτονας. End of flashback. Για να δούμε τώρα ποιος θα είναι ο γείτονας. Μαλακάς και με βάλει γείτονα, εγώ κλαίω. Αν με βάλει γείτονα θα φάω ξύλο. Ετοιμαστείτε. Ποιος θα είναι ο γείτονας? Εγώ ξέρω εγώ δεν κάνεις πλάκα. Ελάτε μέσα να αντιμετωπίσετε τον γείτονα. Και πού ξέρουμε ότι είστε. Γιατί να είμαι εγώ? Γιατί να είμαι εγώ? Πρέπει να δυναμώσεις το game. Γιατί να είμαι εγώ γείτονας? Εμένα. Ναι, εγώ τι? Κάτσε να φύγουμε από εδώ ρε. Τι είναι αυτή η περιοχή? Φεύγω από εδώ. Όχι, άκουσα τον γείτονα. Άκουσα τον γείτονα, μου φάνηκε. Γείτονα, εσύ είσαι? Σαν να άκουσα τον γείτονα ρε φίλε. Οκ, μπορεί να τα κηδεία μου, δεν ξέρω. Φέρε το κλειδί. Η κάρτα εξαφανίστηκε, πήγε στα back. Τέλεια. Τώρα οι άλλοι που να είναι, ρε, ποιος ξέρει. Πάντως βρήκα το κλειδί. Πάμε και να δούμε πως έχει κι άλλο. Πρέπει να έχει κι άλλο. Ένα έστω. Ακούω το γείτονα ρε φίλε. Πού είναι όμως? Πού είναι ο γείτονα? Όπα, κάψα να ακούω. Έλα, τι? Τι ρε? Ναι ρε, άραξε. Ναι ρε, άραξε. Τι κάνεις ρε? Δεν τρέπεσαι? Ουχ! Ναι ρε, εγώ είμαι. Γεια σου κοράκι. Και εγώ φεύγω. Φεύγω από εδώ. Δεν ξέρω τι και πώς. Εγώ πάω εδώ πέρα να πάρω το κλειδάκι μου. Το κλειδί, ωραία. Το κοράκι νευρίασε. Εξαφανίστηκα, ναι. Α, μήπως πάω. Φύγε από εδώ. Φύγε από εδώ ρε παλιό κοράκι.
Πες το λέμαργο κοράκι. Βοήθεια, βοήθεια. Και έφαγε τρόλ. Κάτσε να το κλείσουμε εδώ την πόρτα. Να μάθει. Ευτυχώς ξεφύγαμε από το κοράκι. Χτυπάει την πόρτα, χτυπάει την πόρτα, χτυπάει την πόρτα. Τι έκανε ρε φίλε. Έκανα βλακία αλλά εντάξει. Α, πάνω είναι ρε. Πήγανε πάνω αυτοί ρε. Κάποιος εξαφανίστηκε. Μα τι κάνε ρε φίλε. Φουλμάνε το γείτονα. Έλα το μπλε κλειδί. Ποιο κόκκινο ρε, μπλε θέλω. Έκανε και βλακία. Μου άρεσε που την είδα την τραπ, αλλά βλακία είναι βλακία. Φύγε ρε. Αρκεί να με πιάσει ο γείτονας. Έχω τα κλειδιά ρε. Έχω τα κλειδιά. Έχω τα κλειδιά ρε. Έχω τα κλειδιά ρε. Οκ, ζουν και βασιλεύουν κάποιοι. Όχι, ήθελε κόκκινο. Πω, πλακία. Πρέπει να πάω πάνω να πάρω το κόκκινο κλειδί. 2,000 years later. Είναι ρε. Βοήθεια. Άντε, για φεύγω. Έψασε παγίδα. Γιατί να πέσει σε παγίδα ρε φίλε, γιατί. Έχω το τελευταίο κλειδί. Φεύγω, άντε γεια σας. Γείτονα τα λέμε ρε. Τα λέμε γείτονα. Έλα ρε τι, έχω το τελευταίο κλειδί. Τελευταίο κλειδί ρε έχω. Να το. Φύγε από εδώ. Τρέχα. Αντίο γείτονα. Τα πάμε. Εντάξει, κερδίσαμε. Είδαν κοράκι και νόμιζαν ότι είμαι εγώ. Ο άλλος έλεγε ο Σάιαν. Όχι, απλά είδαν κοράκι και νόμιζαν ότι είμαι εγώ. Το καλό που θέλω να μην είμαι. Εγώ θέλω να είμαι. Θέλω εγώ να είμαι. Γιατί? Ευτυχώς που είμαι γείτονας ρε. Έλα εδώ, θα πας bullying. Είμαι ο γείτονας, τι να κάνω. Κάτσε. Λοιπόν, κάτσε, τα μπλοφάρω τώρα. Fake. Εγώ είμαι ο γείτονας ρε. Ρε, εγώ είμαι ο γείτονας. Εγώ είμαι ο γείτονας ρε. Έλα γείτονα, το έχουμε. Έλα γείτονα, το έχουμε ρε. Το έχουμε γείτονα. Αφού γείτονας είμαι. Όχι, δεν θα τρέξω ρε. Πού είναι η κάρτα ρε φίλε, μια ώρα. Μια κάρτα ψάχνω κι εγώ. Οπα γείτονα. Εσύ ο γείτονας, το ξέρω. Φύγε από εδώ. Τι εννοείς φύγε. Ο μπρο θέλει να φύγω. Έλα ρε γείτονα, έλα. Ο γείτονας είσαι, το ξέρω. Φύγε από εδώ ρε, φύγε από εδώ. Πού είναι την κάρτα ρε φίλε. Α, βρήκανε εδώ ρε. Ωραία, για πάμε πάνω. Έλα, ο γείτονας που είναι. Μήπως είσαι εσύ. Μήπως είσαι ο γείτονας. Ακούω το φάντασμα γείτονα. Ακούω το φάντασμα γείτονα. Πού είναι εσύ όμως. Ναι, έτσι, ακούγεται. Ο Μουλάρης θέλει βοήθεια.
Ακού- Στείλε βοήθεια, σάλα. Ακούω το φάτα... Είναι κόστο. Ναι, το άκουσα. Όχι, τον ακούω ρε, πού είναι. Τον είδα πριν. Οχ, όπλο, πού είναι ο γείτονας. Θα τον πλακώσω τώρα με ένα hit. Γείτονα, πού είσαι. Ακούς, το φάντασμα είναι ghost, Σάιαν, ξέρεις. Πού είναι ο γείτονας. Πού είναι ο γείτονας, πού είναι ο γείτονας. Το γείτονα ψάχνουμε, πού είναι. Εγώ έχω έτοιμη την καρέκλα, να δείξω. Ακούω το... Ω, να τους. Σώστε, σώστε. Πού είναι ρε. Τώρα θα δει, πού είναι, πού είναι. Είδες, αλλά ότι δεν είμαι εγώ. Εγώ τρολάρω, τι λες. Πού είναι ο γείτονας. Πού είναι ο γείτονας. Το μουλαράκι, ξέρετε. Ναι, αλλά πού είναι. Α, μας ανεχνεύει. Μας ανεχνεύει. Σάλα, βοήθεια. Τον πυροβόλησε. Έλα, πάει ο γείτονας, τον πυροβόλησε. Βοήθεια, βοήθεια ρε, έψε σε παγίδα. Τον πυροβόλησα με το όπλο. Οι άλλοι πού είναι ρε φίλοι. Ξαφά. Γιατί γίνεται όλο αυτός ο γείτονας. Εμένα δεν με βάζει καθόλου. Δεν μου λυπάται το παιχνίδι. Ναι, έχω. Πάντα έχω crowbar αγόρα. Εγώ πάντα έχω crowbar. Τι είμαι τρίτο, τέταρτο. Εδώ έκανα κλειδί. Εδώ κλειδί. Ούτε εδώ λέει. Εδώ κλειδί. Όχι, αλλά έχει κάρτα. Έστω αυτό. Πάμε εδώ. Πάμε εδώ να βρούμε όλα τα κλειδιά. Οπα, να το. Βρέκα να. Κι άλλο. Το crowbar εξαφανίστηκε γάμο του. Δεν έχω crowbar να ξέρετε. Εγώ πάω κάτω. Έχω 2 κλειδιά. Για να πάμε κάτω. Μην είναι ο γείτονας εδώ πέρα. Ευτυχώς δεν είναι, νομίζω. Και την ώρα δεν τον βλέπω. Ο γείτονας εξαφανίστηκε. Πού είσαι γείτονα. Ω, να τους. Φύγε από εδώ. Γείτονα, φύγε από εδώ. Έτσι μπράβο, μην ξανάρθεις. Nope. Όχι, όχι, δεν τον πέτυχα. Από πού μου ήρθε ρε φίλε. Meanwhile. Σάλα, καλώς ήρθες. Α, τόσο καλά. Γαμώ το ρε φίλε. Η πλάκα είναι ότι ο Chris έχει την εντύπωση ότι εγώ παίζω έτσι. Μολαράκι, Ναι. Ό,τι να είναι ρε μας φίλε. είμαστε στην κόλαση, έχει τις ψυχές μας, bro. Δεν μπορεί να μας σώσει Α, κανείς. κάτι τέτοιο. Έχει αμφίλη. Ό,τι να είναι ρε φίλε.